Έλεγα λοιπόν ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε μεγάλες παρέες και όμως αισθάνονται μόνοι τους. Γιατί δεν ταυτίζονται, δεν έχουν κοινά ενδιαφέροντα. Για να μην μείνουν μόνοι τους κάνουν παρέα με ανθρώπους οι οποίοι δεν τους λένε τίποτα. Δεν ταυτίζονται, δεν έχουν κοινά ενδιαφέροντα. Απλά δεν ανέχονται τον εαυτό τους, να μείνουν μόνοι τους. Άρα λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να μάθουν να κάνουν παρέα με τον εαυτό τους, να ανέχονται τον εαυτό τους, ακόμα και όταν είναι μόνοι τους. Να αγαπήσουν τον εαυτό τους. Είναι πολύ σημαντικό να αγαπάς τον εαυτό σου, να μάθεις να βγάζεις έξω τον εαυτό σου, να διασκεδάζεις και μόνος σου, να κάνεις και ταξίδια μόνος σου, να τα συζητάς και να τα λες με τον εαυτό σου, να διαφωνείς με τον εαυτό σου, να τα βρίσκεις με τον εαυτό σου, να καταθέτεις στην τράπεζα, την προσωπική σου τράπεζα, αγάπη, ενδιαφέρον, νιάξιμο. Γιατί αν δεν έχεις εσύ, δεν έχεις την τράπεζά σου, τίποτα από όλα αυτά, τι θα δώσεις στους άλλους? Πολλοί αναγνώστες μου γράφουν ακόμα μέχρι και σήμερα, αναγνώστες του Λύκωση Πρόβατο, τι πρέπει να κάνουν για να δημιουργήσουν μία σχέση. Περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν μάθει να κάνουν παρέα με τον εαυτό τους. Δεν τα έχουν βρει με τον εαυτό τους. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν να δημιουργήσουν μία σχέση αν οι ίδιοι δεν έχουν δημιουργήσει σχέση με τον εαυτό τους? Όταν αποφεύγουν να μείνουν μόνοι τους, να σκεφτούν, να συζητήσουν, να διαφωνήσουν, να ψάξουν να βρουν τι είναι αυτό που τους αρέσει, τι είναι αυτό που τους δυσαρεστεί, τι είναι αυτό που τους κάνει και έχουν ως ανάγκη και όχι ως προτίμηση την συντροφιά μιας γυναίκας ή ενός άντρα. Η βάση όλων λοιπόν είναι να μάθετε να κάνετε παρέα με τον εαυτό σας και να τα βρίσκετε με τον εαυτό σας. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Βρείτε τα πρώτα με τον εαυτό σας, κάντε παρέα με τον εαυτό σας και μετά θα έλξετε και την κατάλληλη σύντροφο, την κατάλληλη παρέα, γιατί δεν θα το κάνετε από ανάγκη αλλά από προτίμηση. Έχει τεράστια διαφορά το να ψάχνεις διακαώς να δημιουργήσεις μία σχέση με μία γυναίκα ή με έναν άντρα, εάν δεν έχεις να δώσεις στους άλλους, αν δεν έχεις μάθει να δίνεις πρώτα στον εαυτό σου. Είναι βασική προϋπόθεση και δεν είναι καθόλου εγωιστικό αυτό που λέω. Τι να δώσεις στους άλλους αν εσύ στην δική σου την τράπεζα δεν έχεις τίποτα? Ούτε συναίσθημα μπορείς να δώσεις αν δεν έχεις μάθει να αγαπάς τον εαυτό σου, να νοιάζεις για τον εαυτό σου, να κατανοείς τον εαυτό σου. Πώς θα κατανοήσεις τους άλλους, πώς θα νοιαστείς για τους άλλους, πώς θα αγαπήσεις τους άλλους? Άρα λοιπόν πρέπει να έχεις πρώτα εσύ καταθέσει όλα αυτά που θες να πάρεις από τους άλλους στην προσωπική σου τράπεζα συναισθημάτων. Και όχι μόνο. Ακόμα και τα υλικά αγαθά, ένα ωραίο τραπέζι, ένα ωραίο δείπνο, ένα ωραίο κρασί, θα πρέπει πρώτα να μάθεις να το δίνεις στον εαυτό σου και να το απολαμβάνεις, για να μάθεις να το προσφέρεις και στους άλλους και στους ανθρώπους που σε ενδιαφέρουν, στους ανθρώπους που αγαπάς, που νοιάζεσαι, στην οικογένειά σου, στους φίλους σου, στη σύντροφό σου, στη φιλενάδα σου, στο φίλο σου. Έτσι. Αυτό εγώ έχω να μοιραστώ μαζί σας, αγαπητοί μου φίλοι και αναγνώστες. Μάθετε να κάνετε παρέα πρώτα με τον εαυτό σας, να τον ανέχεστε, να τον κατανοείτε, να τον συγχωρείτε. Τα ξυλάθη κάνουμε όλοι. Δεν χρειάζεται να βγάζετε το μαστίγιο με τις 7 ουρές και να τον μαστιγώνετε. Απλά προσπαθήστε να μαθαίνετε από τα λάθη σας και να μην τα επαναλαμβάνετε. Να μην τα επαναλαμβάνετε
και δεν θα τα επαναλαμβάνετε εάν δεν συγχωρείτε τον εαυτό σας κάθε φορά ελαφρά την καρδία προσπερνώντας ένα λάθος. Θα πρέπει να το αναγνωρίζετε ότι ήταν λάθος, έτσι, όχι η προσωπικότητά σας, όχι ο εαυτός σας, η συγκεκριμένη πράξη, η συγκεκριμένη ενέργεια, τα συγκεκριμένα λόγια, να τα αναγνωρίζετε ότι ήταν λάθος και να τα αλλάζετε. Είναι βασική αρχή το να αναγνωρίζεις τα λάθη σου. Όλοι κάνουμε λάθη, κανείς δεν είναι λάθαστος, κανείς δεν είναι τέλειος, αλλά για να προχωρήσουμε και να εξελιχθούμε χρειάζεται να αναγνωρίζουμε τα λάθη μας πρώτα εμείς, χωρίς να τα αναγάγουμε στην προσωπικότητά μας και στην ταυτότητά μας. Δεν σημαίνει ότι επειδή κάναμε ένα λάθος είμαστε άχρηστοι και πρέπει να τον μαστιγώνουμε. Το αναγνωρίζουμε το λάθος μας και δεσμευόμαστε να μην το επαναλάβουμε. Και όταν κάποιος άλλος κάνει ένα λάθος, όταν έχεις μάθει να αναγνωρίζεις τα δικά σου λάθη, καταλαβαίνεις ότι και ο άλλος άνθρωπος είναι σαν και σένα, μπορεί να κάνει και εκείνος ένα λάθος. Δεν χρειάζεται να του αποδείξεις ότι είναι λάθος, μπορείς όμως να τον βοηθήσεις να το αναγνωρίσει, να αναγνωρίσει ότι αυτό δεν ήταν λογικό, δεν ήταν εντάξει και ότι δεν είναι αυτός το λάθος, είναι η ενέργειά του, η πράξη του, και ότι μπορείς να τον βοηθήσεις να το αναγνωρίσει και να πάτε παρακάτω. Είτε η σύντροφός σου το έκανε το λάθος, είτε ο φίλος σου, είτε οποιοσδήποτε. Βέβαια πάρα πολλοί όταν δούνε ότι κάνουν λάθος σε αποφεύγουν. Γιατί τους θυμίζεις το λάθος τους. Χρειάζεται λοιπόν επικοινωνία εκείνη τη στιγμή, να τους βοηθήσεις να καταλάβει ότι εντάξει, άνθρωποι είμαστε, κάνουμε λάθη και δεν είναι επικοδομητικό το να σε αποφεύγει και να απομονώνεται, διότι θα ξανακάνει το ίδιο λάθος και θα το ξανακάνει και θα το ξανακάνει. Λάθη τα οποία δεν αναγνωρίζονται επαναλαμβάνονται. Λάθη που δεν αναγνωρίζονται επαναλαμβάνονται. Χρειάζεται να παίρνουμε υπευθυνότητα για τα λάθη μας και μόνο παίρνοντας υπευθυνότητα για τα λάθη μας μπορούμε να τα διορθώσουμε και να μην τα επαναλάβουμε. Στην υγεία σας, να περνάτε όμορφα, να διασκεδάζετε, να μοιράζεστε και να μάθετε να κάνετε συντροφιά με τον εαυτό σας, να περνάτε καλά με τον εαυτό σας και κάθε σχέση και επαφή που κάνετε με τους άλλους να είναι να προσθέτετε κάτι σε αυτούς με τους οποίους έρχεστε σε επαφή, να τους δίνετε, να τους προσφέρετε, να είστε γενναιόδοροι και σε συναισθήματα και ό,τι μπορείτε από υλικά. Καλό βράδυ.